Πώς μπορούμε να διαβάζουμε και να ρυθμίζουμε όπως εμείς θέλουμε την τάση του ρεύματος που παρέχεται στο λαμπάκι μας ή οποιοδήποτε άλλο στοιχείο του κυκλώματος, χωρίς να αλλάζουμε το πρόγραμμα? Βασικό στοιχείο μιας κατασκευής Arduino είναι το ποτενσιόμετρο, που μας επιτρέπει να ρυθμίζουμε την τάση του ρεύματος γυρίζοντας έναν διακόπτη. Για να το δούμε οπτικά, θα συνδέσουμε ένα λεντάκι και θα δούμε την ένταση της φωτεινότητάς του να αλλάζει. Γιατί είναι σημαντικό να μπορούμε να ρυθμίζουμε την τάση του ρεύματος που περνάει στο κύκλωμά μας? Μας χρησιμεύει και σε άλλες εφαρμογές εκτός από τα φώτα, όπως την κίνηση των σερβοκινητήρων που μπορούμε να δούμε στα επόμενα βίντεο. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε για την κατασκευή του κυκλώματος. Ένα λαμπάκι LED, μία αντίσταση 220 ohm, την πλακέτα Arduino Uno, την πλακέτα δοκιμών ή αλλιώς breadboard, ένα ποτενσιόμετρο, καλώδια σύνδεσης ή αλλιώς jumper wires. Πριν ξεκινήσουμε με την κατασκευή του κυκλώματος, ας πούμε λίγα πράγματα για το σηριακό monitor. Πάμε να δούμε πώς θα διαβάσουμε την τάση που μας δίνει το ποτενσιόμετρο. Όταν ανοίγω το πρόγραμμα Arduino IDE, πάνω δεξιά βλέπω ένα κουμπί που λέγεται Serial Monitor. Το κλικάρω και μου εμφανίζεται ένα παράθυρο. Μέσα σε αυτό το παράθυρο μπορούμε να λάβουμε και να στείλουμε δεδομένα από και προς το Arduino. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι να υπάρχει συνδεδεμένη πλακέτα και να έχουν οριστεί σωστά οι παράμετροι. Πρέπει να έχουμε ελέγξει ότι είναι σωστά επιλεγμένη η πλακέτα Arduino Uno και η θύρα COM. Δοκιμάστε να παίξετε με το σηριακό monitor με τη συνοδευτική δραστηριότητα που προτείνουμε. Ας μιλήσουμε τώρα για το ποτενσιόμετρο. Το περιστροφικό ποτενσιόμετρο είναι ένας μεταβλητός διαιρέτης τάσης. Από μια σταθερή τάση που του δίνουμε, δηλαδή την τάση εισόδου, μπορούμε να πάρουμε ενδιάμεσες τιμές από 0 έως 5V. Το ποτενσιόμετρο το συνδέουμε σε μία από τις 6 αναλογικές εισόδους του Arduino, δηλαδή τα pin από α0 έως α5. Τα αναλογικά αυτά pin μπορούν να δεχθούν τάση από 0 έως 5V και να δώσουν ως αποτέλεσμα τους αριθμούς 0 έως 1023, με το 1023 να αντιστοιχεί σε τάση 5V που εφαρμόζουμε στο pin. Δοκιμάστε να εξοικειωθείτε κι εσείς με το ποτενσιόμετρο με τη συνοδευτική δραστηριότητα που προτείνουμε. Πάμε τώρα να δούμε την κατασκευή του κυκλώματος. Θα πάρω το breadboard και θα βάλω αρχικά το λεντάκι μου. Αφού βάζω το λεντάκι, θα βάλω και την αντίσταση, έτσι ώστε όταν περάσει το ρεύμα να μην καεί το λεντάκι. Τώρα θα βάλω ένα καλώδιο από το αρνητικό ποδαράκι στη γείωση του Arduino. Και θα πάρω τώρα ένα δεύτερο καλώδιο mail to mail και θα το περάσω από το θετικό ποδαράκι στο pin 5. Τώρα θα βάλω το ποτενσιόμετρο, το οποίο όπως βλέπω έχει 3 ποδαράκια. Τα 2 ακριανά θα τα αφιερώσω το ένα στην τροφοδοσία και το άλλο στη γείωση και το μεσαίο θα το συνδέσω με το αναλογικό pin α0. Βάζω το ποτενσιόμετρο στο breadboard. Τώρα θα συνδέσω τα καλώδια από το ένα ποδαράκι στην τροφοδοσία 5V και θα πάρω ακόμη ένα καλώδιο mail to mail για να συνδέσω το άλλο ακριανό ποδαράκι με τη γείωση του Arduino. Τώρα το μόνο που έμεινε είναι να συνδέσω το μεσαίο ποδαράκι του ποτενσιόμετρου με το αναλογικό pin α0. Τώρα που το κύκλωμά μας είναι έτοιμο, πάμε να δούμε το προγραμματισμό του Arduino. Για αρχή θα δημιουργήσω 2 ακέραιες μεταβλητές, την BOT και την Brightness. Η BOT είναι η μεταβλητή που είναι συνδεδεμένη με το ποτενσιόμετρο και η Brightness συνδεδεμένη με το λεντάκι μας. Όπως και στις προηγούμενες δραστηριότητες, με τη βοήθεια της εντολής Pin Mode, ορίζω το Pin 5 ως έξοδο. Εδώ βλέπουμε την εντολή Serial Begin, η οποία ξεκινάει το σηριακό monitor. Μέσα σε αυτή τη λούπα εντολών βλέπουμε ότι το ποτενσιόμετρο παίρνει τιμές από 0 έως 1023 και τις μετατρέπει σε 0 έως 255 που είναι η φωτεινότητα στο λεντάκι. Η εντολή Serial Print είναι αυτή που μας αποτυπώνει τις τιμές που παίρνει το ποτενσιόμετρο. Για να ανοίξω το παράθυρο του Serial Monitor πρέπει πρώτα να φορτώσω το πρόγραμμα στο Arduino. Κάνω για αρχή Verify για να δω αν ο κώδικας μου έχει σφάλματα. Τέλεια, ο κώδικας φαίνεται να λειτουργεί κανονικά. Φορτώνω το πρόγραμμα στο Arduino και ανοίγω το παράθυρο του σηριακού monitor. Αν πατήσω πάνω δεξιά το παραθυράκι του Serial Monitor, μπορώ να δω τις τιμές που παίρνει το ποτενσιόμετρο. Αν μειώσω την ένταση από το ποτενσιόμετρο, πάμε στην τιμή 0, όπως βλέπουμε στο παραθυράκι του Serial Monitor. Αν αρχίσω και αυξάνω το ποτενσιόμετρο, αυξάνεται τόσο η ένταση από το λεντάκι, όσο και οι τιμές που βλέπω στο παράθυρο. Για να δούμε τι τιμές μπορώ να φτάσω. Ξεκινάω από τη 0, ανεβαίνω στα 100, στα 200, 500, μέχρι 1023. Έτσι το λαμπάκι μου αυξομειώνει την έντασή του. Στην προηγούμενη δραστηριότητα ρυθμίζαμε την ένταση του φωτός
μέσω του κώδικα, ενώ τώρα το κάνω χειροκίνητα με το ποτενσιόμετρο. Επισκεφτείτε τον οδηγό της δραστηριότητας για περισσότερες πληροφορίες, αναλυτικές οδηγίες και πηγές.